και απάνω το περιζώνουν οι γίγαντες. Δυτικά Αρμενιά, Ψηλόβραχος, Μελισσόβραχος, Πυργάκια, Καρούμπαλο. Αυτό είναι το όρος τραχής της αρχαιότητος. Κατεβαίνουμε στο διάσελο του Μπουιατέικου, Ζάρα, Μαυροβούνι, βάθος Ιτζήρια. Σιγά σιγά ερχόμαστε στο λεκανοπέδιο της Αλέας, στο βάθος Σκοτεινή, Άγιος Νικόλαος, Τάτσι. Το λεκανοπέδιο της Αλέας, μέσα κακογραμμένο 8, λέει ο Μπούκουρας στο βιβλίο του Πλαγιές του Φαρμακά. Κάτω από το χωριό είναι η νεροπηγή Κεφαλόβρυσσος. Μεγάλη, ποτίζει όλο αυτό το λεκανοπέδιο και σήμερα έχουν φυτρώσει αιτιές κάτω. Τώρα πολλοί φρουσινέοι ξαναγύρισαν, το χωριό άδειασε και βάζουν ντομάτες κάτω σε αυτές τις περιοχές. Αρχίζουμε η σειρά που ήταν οι νερόμυλοι. Οι νερόμυλοι που ήταν? Ο πρώτος μήλος και κάτω, ερχόμαστε στη σειρά. Όλη σε αυτή τη διαδρομή ήταν οι νερόμυλοι. Εδώ πέρα είναι ο Παλιόμυλος, όπου κάτι προσφυλακές του Ιμπραήμπασα τους εσκότωσαν οι Φρουσιουναίοι μέσα στη χούρχουλη του Μήλου. Είναι ο Μεγαλοβράχος, το Τσέπι. Εκεί πέρα πολύ ψώμετρο είναι η τρούπα αλοξευτή σπηλιά, την έχουν κόψει στη Επιτροποκρατία, δεν ξέρω, εδώ πέρα, και κρυβόντουσαν όταν έκαναν επιδρομές οι Τούρκοι και είχαν πέτρες και πετάγανε, κυλάγανε για να τους κόψουν τη διαδρομή όσοι επιχειρούσαν να περάσουν. Εδώ πέρα ήταν η τρούπα, να περάσουν για το Πανουμπέλεση, και εδώ τους κύλισαν πέτρες. Τους Τούρκους επιχείρησαν, αφού πήγανε αργυλές στη Ράχη, τους κύλισαν πέτρες και κάναν εδώ προς το λιβάδι και φτάσανε στον Παλιόμυλο εκεί πέρα και λουμώξανε 5-6 και πήγανε και τους σκοτώσανε. Γεια σου. Η Μητρόπολη της Φρουσιώνας, η εκκλησία του Τιμίου Ιωάννου του Προδρόμου, που εορτάζεται στις 29 Αυγούστου, δίπλα το κοινοτικό γραφείο, το δημοτικό σχολείο και ο πολιτιστικός, ο νεοδρυθής σύλλογος Φρουσιώνας. Σήμερα έχει μια αγνωριμία, πανηγύρι, έχουν τέντες πέσει εκεί πέρα και παίρνουμε μια άποψη του χωριού. Ξεκινάμε από το κάτω μέρος.
Σήμερα 4 Ιουλίου είναι το πρώτο ξεκίνημα του νεοειδρυθέντος πολιτιστικού συλλόγου Φρουσιούνας και είναι στο Ποράβλιο, στρωμένα όλα να έρθουν. Εδώ πέρα είναι μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής, δεν ξέρω, κανονικό συμβούλιο είναι. Πάντα κάτσε κάτω λίγο, άσε τον παπά στην καρέκλα και κάτσε από εκεί. Τον παπά στην καρέκλα. Αρχίζει σχεδόν του συλλόγου η εκδήλωση. Ο βουλευτής Αργολίδος, κύριος Μανιάτης του ΠΑΣΟΚ. Το Διοικητικό Συμβούλιο του Πολιτιστικού Συλλόγου Φρουσιούνας είναι επιποδός, σερβίρει, δουλεύει όλο. Έχουμε εδώ. Έχουμε. Έδωσαν ένα μερικό παρόν οι Φρουσιουναίοι. Το Κοινοτικό Συμβούλιο της Κοινότητας Χαλέας. Κύριε Βουλευτά, κύριοι Κοινοτικοί Σύμβουλοι, πρώτη φορά μιλώ.
Αγαπητοί συντοπίτες, φίλες και φίλοι, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου σας καλωσορίζω στη σημερινή μας εκδήλωση. Σας ευχαριστώ για την ανταπόκριση στο κάλεσμά μας και την παρουσία σας εδώ. Όπως γνωρίζετε, πρόσφατα δημιουργήθηκε σύλλογος στο χωριό με την επωνυμία Πολιτιστικός Σύλλογος Φρουσούνας. Σκοπός του συλλόγου μας είναι η σύσφυξη των σχέσεων μεταξύ μας, η αναβάθμιση του χωριού μας, του πολιτιστικού και ποιοτικού επίπεδου της ζωής μας. Ξεκινάμε με ενθουσιασμό και όνειρα πως κάτι θα αλλάξουμε σε αυτό το χωριό. Θα προσπαθήσουμε, θα βάλουμε τα δυνατά μας. Όμως τίποτα δεν θα κάνουμε χωρίς τη δική σας συμπαράσταση. Θέλουμε να μας βοηθήσετε όπως ο καθένας σας μπορεί. Με συμβουλές, με εισηγήσεις, ακόμη και με την καλόπιστη κριτική σας. Πρέπει να είμαστε ενωμένοι για το καλό του χωριού. Άλλωστε, όλοι αγαπάμε και πονάμε τον τόπο μας. Θα είμαστε ανοιχτοί στο διάλογο και θα σας ενημερώνουμε για ό,τι κάνουμε ή για ό,τι σκοπεύουμε να κάνουμε. Δεν δίνουμε υποσχέσεις, αλλά θα προσπαθήσουμε το καλύτερο για το χωριό. Τελειώνοντας, θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους με οποιονδήποτε τρόπο συνέβαλαν στη διοργάνωση αυτής της εκδήλωσης και πιστεύω ότι θα είναι η αρχή από μια σειρά τέτοιων εκδηλώσεων. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω τους δωροθέτες μας. Τον κύριο Παναγιώτη Παπαβασιλείου, τον Παπακοσταντίνου Θανάση, τον Ηλιόπουλο Γεώργιο, τον κύριο Σαλαπάτα και τον κύριο Δέδε. Ευχαριστούμε την ορχήστρα που θα μας διασκεδάσει και μάλιστα μεσημέρι. Ο χορός είναι δωρεάν, προσφορά του συλλόγου μας. Και θα σας παρουσιάσω τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Ελάτε! Πολυτάσσος γιατί? Θα ξεκινήσω από την κυρία Κούτρα, επειδή είναι γυναίκα. Μαρίνα Μπάρλα, η οποία απουσιάζει λόγω υπηρεσιακών αλλαγών. Ο Κωνσταντίνος Αθανάσιος είναι ο Γενικός Γραμματέας του Συλλόγου. Ο Παπαδόπουλος Βαγγέλης είναι ο Αντιπρόεδρος του Συλλόγου. Ο Παπαδόπουλος Γιάννης είναι ο ταμείας του Συλλόγου μας. Και ο Πάνος ο Γεώργιος, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, τη Μαρίνα Δημήτρη. Επίσης θέλω να ευχηθώ καλή επιτυχία στην ομάδα μας, στην Εθνική Ελλάδα. Τώρα χορό. Έχουμε και τα χειοφόρα αγορά, σε κάποια στιγμή θα βγάλουμε ελαφρούς, θα κληρώσουμε δύο γίδες, μια τηλεόραση και 50 κιλά κρασί. Θέλουμε την υποστήριξή σας, όπως ζητάμε και την υποστήριξη από τις αρχές του νομού. Στηριζόμαστε σε αυτούς. Κάλεσε τον βουλευτή της Αργολίδου να δώσει ένα παράδειγμα. Δεν είπες, να δώσει παρακαλώ όποιοι είναι. Ο πρόεδρος της ΑΛΕ. Δεν ξέρω αν ο κύριος Μανιάτης θέλει να μας χαιρετήσει την εκδήλωση. Όποιος από εσείς δεν έχει γραφτεί ακόμη και θέλει να γραφτεί, μπορεί να γραφτεί σήμερα. Και τώρα ο κύριος Μανιάτης θα μας απευθύνει ένα χαιρετισμό. Καλημέρα, καλημέρα. Λοιπόν, πρέπει να σας πω ότι είναι η πιο όμορφη συνάντηση που εγώ έχω ζήσει τα τελευταία 5-6 χρόνια. Είμαστε χαρούμενοι, χειροκροτάμε, είμαστε αισιόδοξοι και θα δώσετε τώρα μπροστά στον βουλευτή του νομού την υπόσχεση ότι του χρόνου θα είμαστε διπλάσιοι. Ναι! Λοιπόν, μακάρι να πάνε όλα καλά. Εγώ σας ομολογώ ότι αισθάνομαι πολύ όμορφα που σε αυτό το πρώτο ξεκίνημα του Συλλόγου βλέπω πολλούς φίλους. Είμαι βέβαιος ότι του χρόνου θα είναι όχι μόνο διπλάσιοι, αλλά θα βοηθήσουν ακόμη περισσότερο και πιο ουσιαστικά. Οι αρχές θα είναι πάντα στο πλευρό σας, γιατί το να δίνουμε ζωντάνια σε ένα χωριό σαν τη Φρουσούνα είναι κάτι που είναι υποχρέωσή μας και τιμή μας και ευχαρίστησή μας. Λοιπόν, καλή διασκέδαση. Να είστε καλά.
Έχουμε ήδη την πρώτη δωρεά από τον κύριο Βασίλη Μωρό, $500. $500. Και τον ευχαριστούμε. Τώρα κάνει το Διοικητικό Συμβούλιο να ανοίξει το χώρο. Εκείνο έτσι κάνουμε εμείς εκεί πέρα. Το Διοικητικό Συμβούλιο. Βάστε. Είναι η συστασή μου όλα. Καλημέρα σας. Και εγώ με τη σειρά μου θέλω να χαιρετήσω αυτή την εκδήλωση για πρώτη φορά που γίνεται στο χωριό σας και θέλω να βοηθήσω. Από τη μεριά μου μπορώ να βοηθήσω, αλλά δεν με παίρνει ο χρόνος αυτή τη στιγμή. Τα είπα στην Πρόεδρο, χαιρετίζω και πάλι και εύχομαι, κυρία Πρόεδρο, να πάνε όλα καλά και οι βουλευτές αν μπορούν εδώ να βοηθήσουν, αλλά δεν το βλέπω. Εγώ δεν βλέπω ταξίματα και... Εγώ από τη μεριά μου και πάλι σας ευχαριστώ το Διοικητικό Συμβούλιο να προχωρήσει και ό,τι θέματα προσωπικά θα τα λύνουμε παρέα. Και εγώ ευχαριστώ. Γεια σας. Εντάξει. Ωραίο. Αυτό ωραία. Και ο πρόεδρος αντιπρόσωπος του χωριού.
κάνεις, μα να στρατώνεις τη ζωή, σε πειρασμό με βάζει. Περπάτας, παραπάτας, κουνιέσαι και λυγέσαι και τιμέ σου να σου κούνας, μιλάς μα δεν μιλιέσαι. Στην αγκαλιά μου θα βρεθείς και κόλπα θα μου κάνεις, μα να στρατώνεις στη ζωή, σε πειρασμό με βάζει. Εικόνα στην παίξω κι αύριο πρωί θα στην επιστρέψω. Δες τη δίνω, μη μου τη χαλάσεις, το μικρό μου το κοπί, μην το ξεμυαλιάσεις. Δώσε μου την κουκλά σου, εικόνα στην παίξω κι αύριο πρωί θα στην επιστρέψω. Σαν τη γαλάζια ή τα γάλανα σωματιά με κοιτάζω και με πηλίκω και καθόλα ώρα και ζω. Το φουστανάκι το σκίστο τρελαίνομαι σαν το κοίτο, τρελαίνομαι σαν το κοίτο, το φουστανάκι το κοντό. Την καρδιά να κομματιάζω, την καρδιά να κομματιάζω και τα μάτια να κοιτάζω. Το φουστανάκι το σκίστο, τρελαίνομαι σαν το κοίτο, τρελαίνομαι σαν το κοίτο, το φουστανάκι το κοντό. Σίδεψα με ψαριστό φωνό. Και θάλασσα σπαρμένη, αρκαδιάνη καημένη. Σίδετη μια σαν αρκαδιάνη, ποιο σίδετη με την αρκαδιάνη. Κατημένη, αρκαδιάνη καημένη. Κανείς δεν την, μια σαν αρκαδιάνη, κανείς δεν την γνώριζε. Πως ήταν κλεφτοπούλα, καημένη αρκαδιανούλα. Para mí
παραμιάμε, κι αν σαν καγανή παραμιάμε, για μέρα Κυριακή. Γύπνανα στο σημάδι, φανήκα και φάνη. Βουλευτής Αργολίδου. Εδώ στη γειτονιά. Μια κωτικοτούλα εδώ στη γειτονιά. Έχει μαύρα μάτια και ουρκές γουραμάνια. Στην αγάπα μάνα δεν είναι ξεμαρή ο δικό του λαό, μάνα δεν είναι ξένος ούτε αλλαγίνο. Είσαι μωραρή στη λίμνη σύρε κι εσέρα ματιά το κονιά. Να πάρω κόσμο τσοβά η ειρήνη μου. Να σ' αγαπάει ευραρή στη ειρήνη μου. Να σ' αγαπάει τσοβά η ειρήνη μου. Στα πόστια τόβα ας γίνει κόσμο. Στα φρύδια της βαλσάμω συρνώ κι αναστασάνω. Το κοιμηθώ συρνώ να κοιμηθώ. Λίγο ύπνο να πάρω είδα Κύριε Κωνσταντίνο, πώς βλέπετε το ξεκίνημα του Πολιτιστικού Συλλόγου? Επιτυχία 100%. Και όλοι μας θα το βοηθήσουμε. Για το πείσμα το δικό μας υπενών η καμπάνε, όπως υπενών η καμπάνε. Σηκώ Γιώργη μου κι άλλαξε, κι άλλαξε και φανέ τα καλά σου, πω και φανέ τα καλά σου. Κύριε καθηγητά, πώς το βλέπετε το ξεκίνημα αυτών των νέων Φουρσούνας? Πάντως βλέπω οι μορφωμένες εκ Φουρσούνας για τις απουσίες τους. Έλαψαν για τις απουσίες τους
έχω εγώ, μάνα μου μες στην καρδιά. Νικολάμακη, Πανάθωτη για νικήν. Ωραία, μη με κοίτα, μη με κοίτα.
σαβάρες να κοίτα παρόλο, να μην ξανακάνανε χάρες όταν τις πληγώνω. Εσύ πάντα κλέβεις με κολπατά κλειδιά, γι' αυτό ενώ με γένεις κλειδιά στην καρδιά. Εσύ πάντα κλέβεις με κολπατά κλειδιά, να κάνει καρδιές να πάρες, να κοίτα παρόλο, να μην ξανακάνανε χάρες όταν τις πληγώνω. Γι' αυτό έχουμε κλείνεις γλυκά στην καρδιά μου, να κάνει καρδιές σαβάρες, να κοίτα παρόλο, να μην ξανακάνανε χάρες όταν τις πληγώνω. Συναισθηματίες θυματάνε στη ζωή και σε λάθος ιστορίες λέγονται κάθε στιγμή. Ως συναισθηματίες θυματάνε στη ζωή και σε λάθος ιστορίες λέγονται κάθε στιγμή. Εγώ αγάπησα εσένα, ήμουν σκελό παρηγοριά, βρήκα αισθήματα παραμένα απ' τη στήρη σου την καρδιά. Ως συναισθηματίες θυματάνε στη ζωή και σε λάθος ιστορίες λέγονται κάθε στιγμή. Ως συναισθηματίες όλο πλένανε καιρό, κάνουν τις αμαρτίες, τις πληρώνουν και πόνον. Ως συναισθηματίες όλο πλένανε καιρό, κάνουν τις αμαρτίες, τις πληρώνουν και πόνον. Για ζωή προσπαθώ, στο πλευρό μου να σε έχω, για ζωή δυνατό. Στο πλευρό μου να σε έχω, για ζωή προσπαθώ, στο πλευρό μου να με ξανά.
Βοκαΐτισσα. Βοκαΐτο